στον έρωτα. Αλίμονο. Θέλω να μου δείξετε έτσι διαδακτύλου πού είναι αυτή η οποία μας έριξε τη χιλόπιτα. Κοπελίζα στο βάθος εκεί που κάθε μόνη στο τραπεζάκι. Αυτή. Μάλιστα. Τι θέλεις, μαθητή Μιχάλη, να κάνω τώρα? Να πιω ένα καφεδάκι μαζί της και μετά να την πάρω να φύγουμε προς άγνωστη για σας κατεύθυνση, ή να σηκωθώ να την πάρω τώρα μαζί μου να φύγουμε? Θα τη ρίξεις αμέσως. Μιχάλη, σε μισή ώρα από τώρα η εν λόγω ρίπτρια χιλοπιτών θα αναστενάζει από την ειδονή σε ένα κρεβάτι κάπου ξενοδοχείου, του οποίου τη διεύθυνση γνωρίζω εγώ πάρα πολύ καλά, μέσα στα στιβαρά μου μπράτσα από τον πρόστιχο έρωτα πρόκειται να της προσφέρω. Κύριος Ανδρέας είναι μέτρο του, να σου πω είναι λίγο. Λοιπόν, αμέσως μετά την επίδειξη θα επανέλθω για τα σεμινάρια. Αλλά δεν θέλω αχαριστία. Ποτέ αχάριστος. Θα σε κάνω διδάκτορα των ερωτικών τεχνών, αλλά ποτέ αχαριστία. Όχι εσύ. Ποτέ αχαριστία. Γεια σου. Πάω, μη μου ευχηθείτε τίποτα. Γεια σου, Μόνικα. Γεια σου, Τζόρτζ. Πάλι τα ίδια, Μόνικα. Πάλι κάνεις ότι με μπερδεύεις για κάποιον άλλο. Αυτή τη φορά για κάποιον Τζόρτζ. Και εσύ με μπερδεύεις με κάποια Μόνικα. Τώρα θα μου πεις ότι δεν είσαι η Μόνικα, έτσι? Δεν κόβεις την πλάκα, λέω εγώ. Δώσ' μου τα ταυτότητά σου. Τι? Δώσ' μου τα ταυτότητά σου. Δώσ' μου την ταυτότητά σου. Παρακαλώ πάρα πολύ. Μόνικα, μπορεί να μου έκλεψες τα 22 εκατομμύρια για να με παράτησες, αλλά δεν ανέχομαι να μου κάνεις και την έξυπνη από πάνω. Τα λεφτά τα έχω χεσμένα, το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Αυτό που με πείραξε ήταν ο τρόπος που με παράτησες, χωρίς να πεις ούτε ένα γεια. Μα τι της είπε, βρε παιδί? Μέτρα. Διαρκώς ανακαλύπτει καινούργιες μεθόδους. Το δαιμόνιο μυαλό του ποτέ δεν μένει στάσιμο. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, Μόνικα? Αυτή η ταυτότητα που έχεις μπλέξει, Μόνικα, είναι πλαστή. Δεν ξέρω τι σου είναι αυτή η Μόνικα. Εγώ πάντως είμαι η Ράνια. Ποια είσαι? Η Ράνια. Σήκωσε τη φούστα σου. Να κάνω? Να σηκώσει τη φούστα σου. Γιατί? Ξέρεις πάρα πολύ καλά γιατί, Μόνικα. Τι να ξέρω? Μόνικα, ξέρεις πάρα πολύ καλά για την μαύρη ελιά που έχεις εδώ μέσα στο μυρό, που τη φιλούσα με πάθος κάθε φορά που κάναμε έρωτα, Μόνικα. Τότε που μου έλεγες ότι είμαι ο πιο εξουθενωτικός εραστής, Μόνικα, κοίταξε με στα μάτια. Τότε που έλεγες ότι είμαι ο μόνος άντρας που έκανε να αισθανθείς γυναίκα και με παράτησες γιατί? Για 22 εκατομμύρια, Μόνικα. Και μάλιστα μετά από αυτό το... Θυμάσαι τότε που κάναμε 12 φορές έρωτα στη σειρά και δεν μπορούσαμε να σηκωθούμε από το κρεβάτι, Μόνικα. Να με παρατήσει για 22 εκατομμύρια μετά την κρουαζιέρα που σου πρόσφερα στην Καραϊβική. Γιατί, Μόνικα? Σε παρακαλώ. Τι? Πίστεψέ με. Τι? Δεν είμαι η Μόνικα. Και ποια είσαι? Η δίδυμη αδερφή της από ίδιο Άριο? Όχι. Τι? Δεν ξέρω καμία Μόνικα. Τι περίεργο. Είναι ανατριχιαστικό αυτό το συναίσθημα να βλέπω μες στα μάτια σου την αλήθεια, αλλά πώς να σε πιστέψω? Εδώ συμβαίνει κάτι μεταφυσικό. Κάτι έξω από τη λογική. Μόνικα, ή όπως σε λένε, μπορείς παρακαλώ να έρθεις για λίγο μαζί μου? Γιατί? Και να δεις μες στα χέρια σου να σπαρταράει ένας άντρας γυμνός και να αναγνωρίσει αυτό το απόλυτο πάθος, την απόλυτη αγάπη την οποία πρόσφερε σε μια γυναίκα και προδόθηκε για τόσα λίγα, για 22 εκατομμύρια, Μόνικα. Εσύ θα μπορούσες να προδώσεις έναν έρωτα για χρήματα? Ποτέ. Το βλέπεις, δεν είναι στον τύπο σου. Έλα μαζί, μπορεί και να με σώσεις. Έλα, σε παρακαλώ, πάμε. Μια στιγμή να πληρώσω. Όχι, είναι πληρωμένο από τον κύριο χρηματιστή αυτό. Γιατί τρέμουν τα γόνατά μου, γιατί θέλω τόσο πολύ να κάνω έρωτα μαζί σου, γιατί θέλω να νομίζω ότι είσαι η Μόνικα, γιατί... Σώσε με. Πρέπει να ξεχάσεις. Τι? Να ξεχάσεις αυτή τη Μόνικα. Ναι, πώς? Ο μόνος τρόπος είναι να κάνεις έρωτα μαζί μου. Ναι. Είπαμε Ράνια. Πάμε, Μόνικα. Όχι πολύ.